Γεια σας, έχετε σταθεί ποτέ κάτω από ένα τεράστιο πανύψηλο δέντρο και έχετε σκεφτεί πώς το καλό καταφέρνει αυτό το πλάσμα να στείλει νερό από τις ρίζες βαθιά στη γη μέχρι το τελευταίο, το πιο ψηλό του φύλλο? Είναι μια σιωπηλή καθημερινή μάχη ενάντια στη βαρύτητα, την οποία τα φυτά κερδίζουν κάθε στιγμή. Λοιπόν, σήμερα θα αποκωδικοποιήσουμε μαζί ακριβώς αυτό το μικρό θαύμα. Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Πώς γίνεται αυτή η ασταμάτητη, ανωδική πορεία του νερού? Δεν υπάρχει κάποιος κινητήρας που να ακούμε, σωστά? Δεν υπάρχει κάποια αντλία. Κι όμως το νερό ανεβαίνει, μέτρα ολόκληρα. Πάμε λοιπόν να λύσουμε αυτό το πανέμορφο μυστήριο, βήμα-βήμα. Εντάξει, ας πιάσουμε το ταξίδι από την αρχή. Και όπως κάθε ταξίδι του νερού, έτσι και αυτό ξεκινά από κάτω, βαθιά μέσα στο χώμα. Σκεφτείτε τις ρίζες σαν ένα αόρατο, τεράστιο δίκτυο που απλώνεται παντού. Η δουλειά τους δεν είναι απλώς να ρουφούν νερό. Όχι. Μαζί με το νερό απορροφούν και όλα τα πολύτιμα θρεπτικά συστατικά που βρίσκονται διαλυμένα μέσα σε αυτό. Σαν να πίνουν μια θρεπτική σούπα, ας πούμε. Οι ρίζες είναι, κυριολεκτικά, η πύλη εισόδου για ολόκληρο το σύστημα του φυτού. Λοιπόν, το νερό μπήκε στο φυτό. Και τώρα τι? Πώς ακριβώς ταξιδεύει προς τα πάνω, κόντρα σε κάθε λογική? Εδώ είναι που συναντάμε ένα απίστευτα καλά οργανωμένο σύστημα. Έναν πραγματικό εσωτερικό αυτοκινητόδρομο. Ας δούμε λίγο την κατασκευή του. Αυτός ο αυτοκινητόδρομος έχει και όνομα. Λέγεται αγωγός ιστός. Στην ουσία είναι ένα πολύπλοκο σύμπλεγμα από μικροσκοπικές σωληνώσεις, τα αγκία, που διατρέχουν τα πάντα από την πιο λεπτή ριζούλα μέχρι το πιο απομακρυσμένο φύλλο. Και ξέρετε ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον? Ότι αυτός ο αυτοκινητόδρομος έχει 2 λωρίδες κυκλοφορίας, με τελείως διαφορετικούς ρόλους. Εδώ φαίνεται η απόλυτη οργάνωση. Ας δούμε την αριστερή λωρίδα, το ξύλωμα. Σκεφτείτε το σαν έναν αγωγό που πάει μόνο προς μία κατεύθυνση, πάνω. Είναι ένας αυστηρός μονόδρομος από τις ρίζες προς τα φύλλα, που κουβαλάει νερό και τα θρεπτικά συστατικά. Τώρα, πάμε στη δεξιά λωρίδα, το φλοιώμα. Αυτό είναι τελείως άλλη ιστορία. Είναι το σύστημα διανομής φαγητού. Ένας δρόμος διπλής κατεύθυνσης που μεταφέρει τη γλυκόζη, την ενέργεια δηλαδή, από τα φύλλα όπου παράγεται σε όλα τα υπόλοιπα μέρη του φυτού. Πάνω, κάτω, παντού. Αυτή η παρομοίωση με τις σωληνώσεις ενός κτηρίου είναι απλά τέλεια. Το ξύλωμα φέρνει την πρώτη υλή, δηλαδή το νερό, στο εργοστάσιο που είναι τα φύλλα και το φλοιώμα μοιράζει το τελικό προϊόν, την ενέργεια, σε όλους τους ορόφους. Απίστευτα απλό και ταυτόχρονα ιδιοφυγές, έτσι δεν είναι? Τώρα που μάθαμε τη διαδρομή, ας δούμε τον τελικό προορισμό. Πού πηγαίνει όλο αυτό το νερό? Κυρίως στα φύλλα, τα οποία λειτουργούν σαν μικροσκοπικά ηλιακά εργοστάσια που παράγουν ενέργεια. Εδώ ακριβώς γίνεται όλη η μαγεία. Το νερό, που ταξίδεψε από τις ρίζες μέχρι εδώ, συναντά το διοξίδιο του άνθρακα από τον αέρα και με την ενέργεια του ήλιου ως καύσιμο, το φυτό τα μετατρέπει σε γλυκόζη, σε τροφή. Να λοιπόν γιατί έπρεπε να κάνει όλο αυτό το ταξίδι προς τα πάνω. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο μεγάλο μυστήριο. Εντάξει, καταλάβαμε τους σωλήνες, καταλάβαμε και τον προορισμό. Αλλά ποια είναι αυτή η τεράστια δύναμη που τραβάει μια ολόκληρη στήλη νερού δεκάδες μέτρα ψηλά, αψηφώντας κυριολεκτικά τη βαρύτητα? Και να σας πω κάτι, η δύναμη δεν βρίσκεται στις ρίζες. Δεν είναι μια αντλία που σπρώχνουν το νερό προς τα πάνω. Όχι, η δύναμη προέρχεται από την κορυφή. Είναι μια έλξη, όχι μια όθηση. Αλλά πώς? Η απάντηση κρύβεται σε κάτι τόσο μικρό που δεν μπορούμε να το δούμε με γυμνό μάτι. Για να το καταλάβουμε, πρέπει να κάνουμε ένα νοητό zoom στην επιφάνεια ενός φύλλου. Το πρώτο που συναντάμε είναι η επιδερμίδα του. Είναι το δέρμα του φύλλου, ένα προστατευτικό κάλυμα που το κρατάει ασφαλές και εμποδίζει το νερό να χάνεται ανεξέλεγκτα. Όμως, αυτό το δέρμα δεν είναι εντελώς κλειστό. Είναι γεμάτο με εκατομμύρια μικροσκοπικές πορτούλες, τα στόματα. Σκεφτείτε τα σαν μικρά, ρυθμιζόμενα παράθυρα που επιτρέπουν στο φύλλο να αναπνέει. Και εδώ ακριβώς, σε αυτά τα μικροσκοπικά στοματάκια, κρύβεται το κλειδί όλου του μηχανισμού. Λοιπόν, ακούστε πώς γίνεται. Όταν αυτές οι πορτούλες, τα στόματα, ανοίγουν για να πάρει το φυτό διοξίδιο του άνθρακα, ταυτόχρονα χάνει νερό. Το νερό βγαίνει έξω με τη μορφή υδρατμών. Αυτή η διαδικασία λέγεται διαπνοή και αυτή η φαινομενικά ασήμαντη εξάτμιση δημιουργεί μια απίστευτη, μια πανίσχυρη ρουφιξιά που κυριολεκτικά τραβάει ολόκληρη τη στήλη του νερού προς τα πάνω, σαν ένα γιγάντιο καλαμάκι. Είναι μια αδιάσπαστη αλυσίδα από μόρια νερού που τραβούν το ένα το άλλο και ανεβαίνουν από τις ρίζες. Αυτή η φράση τα λέει όλα. Είναι ένα πανέμορφο παράδοξο.
Η απώλεια του νερού από τα φύλλα είναι η ίδια η κινητήριος δύναμη που επιτρέπει την απορρόφηση νέου νερού από τις ρίζες. Η διαπνοή, λοιπόν, είναι η αόρατη, αθόρυβη μηχανή του φυτού που δουλεύει ασταμάτητα. Εντάξει, ωραία η επιστήμη, αλλά γιατί μας ενδιαφέρει όλο αυτό στην καθημερινή μας ζωή? Λοιπόν, μας βοηθάει να καταλάβουμε πολλά πρακτικά πράγματα. Ας δούμε μερικά παραδείγματα. Είναι κάτι που το έχουμε δει όλοι. Κόβεις ένα λουλούδι ή ένα κλαδί και μετά από λίγο τα φύλλα του αρχίζουν να γέρνουν, να μαραίνονται. Γιατί γίνεται αυτό? Η απάντηση βρίσκεται σε εκείνη την αόρατη μηχανή που μόλις περιγράψαμε. Τώρα η απάντηση είναι προφανής. Η αόρατη μηχανή, η διαπνοή, συνεχίζει να δουλεύει. Τα στόματα εξακολουθούν να χάνουν νερό. Αλλά η γραμμή τροφοδοσίας από τις ρίζες έχει κοπεί. Δεν υπάρχει τρόπος να αναπληρωθεί το νερό που χάνεται. Το αποτέλεσμα, αφυδάτωση και μάρανση. Και αυτό μας φέρνει σε μια άλλη, ακόμα πιο βασική ερώτηση. Το πότισμα είναι η πιο απλή πράξη φροντίδας για ένα φυτό. Τώρα όμως ξέρουμε ακριβώς γιατί είναι τόσο σημαντικό. Με το πότισμα, αυτό που κάνουμε στην ουσία είναι να τροφοδοτούμε το σύστημα. Δίνουμε στις ρίζες το νερό που το φυτό θα χάσει έτσι και αλλιώς στον αέρα για να μπορέσει να ζήσει. Χωρίς αυτή την αναπλήρωση, ολόκληρη η αλυσίδα απλά σπάει. Και θα κλείσουμε με μια ερώτηση για σκέψη. Η ελιά, ένα δέντρο πρωταθλητής της επιβίωσης σε ζεστά κλίματα, έχει εξελίξει έναν έξυπνο μηχανισμό. Έχει τα στόματά της κρυμμένα στην κάτω πλευρά του φύλλου, εκεί που δεν τα χτυπάει ο ήλιος. Γιατί πιστεύετε ότι το κάνει αυτό? Σκεφτείτε το σε σχέση με όλα όσα είπαμε για την πολύτιμη ισορροπία του νερού. Μέχρι την επόμενη φορά να παρατηρείτε τον κόσμο γύρω σας με περιέργεια.